Η ταινία Lucky του 2017 είναι ένα ήσυχο, βαθιά συγκινητικό αντίο, όχι μόνο στον ομώνυμο ήρωά της, αλλά και στο σπουδαίο Harry Dean Stanton. Στα 90 του χρόνια, ο Stanton παραδίδει μια ερμηνεία που ξεπερνά την υποκριτική. Μοιάζει περισσότερο με έναν στοχασμό πάνω στη δική του ζωή, μια εξομολόγηση μπροστά στο αναπόφευκτο τέλος. Ήξερε ότι αυτή θα ήταν η τελευταία του ταινία και το νιώθεις σε κάθε βλέμμα, σε κάθε παύση, σε κάθε του αναπνοή. Είναι σαν να αποχαιρετά όχι μόνο το κοινό, αλλά και τον ίδιο του τον εαυτό. Η ιστορία του Λάκη είναι φαινομενικά απλή. Είναι ένας ηλικιωμένος πεισματάρης άντρας που ζει μόνος του σε μια μικρή πόλη μέσα στην έρημο. Κάθε μέρα είναι η ίδια. Καφές, σταυρόλεξα, τσιγάρα, συζητήσεις με τους ανθρώπους του τόπου. Όμως πίσω από αυτή την απλότητα κρύβεται κάτι πολύ πιο βαθύ. Μια εσωτερική αναμέτρηση με τη θνητότητα. Ο Λάκη αρχίζει να νιώθει τη φθορά, την ευθραυστότητα της ύπαρξής του και καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει διαφυγή από το θάνατο. Υπάρχει μόνο η αποδοχή του. Ο Στάντον, που είχε ζήσει μια ζωή γεμάτη εμπειρίες, ρόλους και μοναξιές, φέρνει μια σχεδόν τρομακτική αλήθεια σε αυτόν τον φόβο. Τον φόβο του τίποτα, της σιωπής που ακολουθεί. Και μέσα από αυτή τη σιωπή, ο Στάντον δεν υποδίεται το Λάκη, γίνεται ο Λάκη. Ο ίδιος ο άνθρωπος πίσω από τις δεκάδες μορφές που αγαπήσαμε όλα αυτά τα χρόνια, από το Πάρις, Τέξας μέχρι και το Ρίπο Μαν, στέκεται γυμνός απέναντι στην ιδέα του τέλους. Κι όμως η ταινία δεν είναι καθόλου απεσιόδοξη. Αντίθετα, έχει χιούμορ, καλοσύνη και μια απλή, σχεδόν παιδική θα έλεγα, σοφία. Μας θυμίζει ότι η ζωή, όσο μικρή κι αν είναι, αποκτά αξία μέσα από την αποδοχή. Ότι η αξιοπρέπεια δεν βρίσκεται στην άρνηση του θανάτου, αλλά στο να τον κοιτάς στα μάτια και να χαμογελάς. Το Λάκη, θα έλεγα, είναι ένα σπάνιο κινηματογραφικό κύκνιο άσμα, μια ήρεμη, βαθιά ανθρώπινη αποχαιρετιστήρια πράξη. Ο Harry Dean Stanton, γνωρίζοντας ότι πλησίαζε το τέλος, επέλεξε να το συναντήσει με γαλήνη, ειλικρίνεια και χιούμορ. Για εμάς που μεγαλώσαμε μαζί του, που τον είδαμε να γεμίζει την οθόνη με αυτή τη μοναδική μελαγχολική του παρουσία, το Λάκη δεν είναι απλώς μία ταινία. Είναι ένα τελευταίο βλέμμα, μία υπόκλιση, ένα ευχαριστώ. Ένα υπέροχο αντίο σε έναν σπουδαίο ηθοποιό. And have no day